ασχολούμαστε πολύ με αυτήν εδώ τη ζώνη. Και σήμερα θα δείξουμε ότι ουσιαστικά αν ασχοληθούμε μόνο με αυτή τη ζώνη, ας πούμε, σας δείχνω και την καρδιά, όπως καταλαβαίνετε, τελικά συμβαίνει να ασχοληθούμε με αυτή τη ζώνη. Όταν ασχολούμαστε με αυτή τη ζώνη, έχουμε την εντύπωση ότι δεν ασχολούμαστε με αυτή. Και κατά τη νέα πιάμα, επειδή δεν ασχολούμαστε με αυτή, λέμε ότι δεν μπορεί να έχουμε αποτελέσματα. Άρα, μία μετοπική προσέγγιση της αυτοπεποίθησης είναι του τύπου να έχεις αυτοπεποίθηση. Και το χειρότερο είναι ότι οι περισσότεροι από εμάς κάνουν μόνο αυτό. Και θεωρούν ότι είναι εντάξει. Μετά, εφόσον σου είπα, τώρα θα έχεις αυτοπεποίθηση, φεύγουν. Άρα, η αυτοπεποίθηση είναι μια αυτοαξιολόγηση. Και αυτή η αυτοαξιολόγηση μερικές φορές επηρεάζεται από εξωτερικές παραμέτρους, οι οποίες όμως δεν ελέγχονται. Είναι μερικές που ελέγχονται και άλλες δεν ελέγχονται. Αλλά τώρα θα θέλω να κάνουμε διάφορα μικρά τεστ, εντάξει, στα οποία δεν μου απαντάτε, τα κάνετε μόνοι σας, εγώ δεν βλέπω τίποτα. Άμα δεν θέλετε να συμπληρώσετε τίποτα, πάλι δεν με αγγίζει, είναι απλώς αυτοί που θέλουν. Η ιδέα ποια είναι, είναι ότι άμα θέλετε να κάνετε ένα ανάλογο μάθημα που είναι πιο παράξενο με παιδιά και να τους βοηθήσετε για να έχουν αυτοπεποίθηση, δεν πρέπει να αρχίσουμε από την αυτοπεποίθηση. Π.χ. τώρα είναι μερικοί εδώ που έχουν καθίσει επειδή τους έχουν πει ότι πρέπει να έρθουν εδώ. Επειδή είναι υποχρεωτικό. Άρα, παραδείγματος χάρη, άμα σας έλεγα έχετε δικαίωμα να φύγετε, θα βλέπετε ότι θα έχουμε ένα θέμα. Είναι μερικοί που θα ήθελαν να φύγουν, αλλά θα ντρεπόταν να φύγουν. Όσο δεν σας έχω δώσει την ελευθερία να φύγετε, δεν έχετε το θέμα της ντροπής στην εσωτερική. Μόλις θα σας πω, έχετε δικαίωμα να φύγετε, είναι μερικοί που θα σηκωθούν και θα φύγουν, και είναι οι άλλοι που θα λένε μακάρι να μπορούσα να κάνω το ίδιο. Ειδικά ο πρώτος ή η πρώτη που θα σηκωθεί, θα είναι όπως ο πόλεμο της Τρίας, πρωτεσύλλαβος. Άρα η κοινωνία θα τον βλέπει από όλα και θα λέει πω. Άρα πρέπει να είμαστε του τύπου Οδυσσέας, πετάτε την ασπίδα και μετά σηκώνεστε. Πάνω κάτω κοινωνικά πετάτε την ασπίδα, είναι περιμένετε να σηκωθεί κάποιος πρώτος και τον ακολουθείτε και λέτε έχω και εγώ μια δουλειά. Μερικά πράγματα προέρχονται αποκλειστικά από αυτόν εδώ. Και δεν το συνειδητοποιούμε ότι την ώρα που σας λέω ότι έρχεται από αυτόν εδώ, εσείς τώρα παίρνετε το μήνυμα και το εκπέμπετε σε αυτόν. Και παρόλα αυτά έχετε την εντύπωση ότι απλώς είναι ένα εξωτερικό όργανο. Άρα μερικοί από εσάς, ας πούμε, δεν παρακολουθούν και έχουν την εντύπωση ότι εγώ δεν ξέρω ότι δεν παρακολουθούν. Γιατί δεν κοιτάζω μόνο αυτό, κοιτάζω ήδη τα μάτια. Κοιτάζω τη στάση, κοιτάζω πώς κάθεστε, κοιτάζω ποια κατεύθυνση έχετε. Αυτό το έχετε λόγω της εμπειρίας και ξέρετε πολύ καλά, όταν θέλετε να παίξετε, λέτε ας πούμε σε κάποιον απάντα εσύ. Και κάθε φορά όλος λέει, ποιος το κατάλαβε ότι δεν έχω διαβάσει το μάθημα. Ενώ είναι γραμμένο εδώ, αδιάβαστος. Με μεγάλα γράμματα κιόλας. Όταν είναι διαβασμένος είναι πολύ μικρό. Αν κάνει διάφορες κινήσεις δεν τον δουν. Τώρα, όσον αφορά το θέμα της αυτοπεποίθησης, επηρεάζεται π.χ. από τις κινήσεις. Επηρεάζεται από την όραση και την ακοή. Ανάλογα, επειδή έχουμε διαφορετικές τάσεις, σήμερα θα κοιτάξουμε πιο πολύ το θέμα της όρασης και μετά θα το συνδυάσουμε με το θέμα της κίνησης. Άρα, υπάρχουν πράγματα που ο εγκέφαλός σας τα κάνει, θέλετε δεν θέλετε. Θα το ονομάσουμε προτιμήσεις, για να μην το πάρετε στραβά. Κανονικά μετά εσείς, λόγω της κοινωνίας, θα πιεστείτε να κάνετε ένα πράγμα που ο εγκέφαλός σας, άμα ήταν χωρίς κοινωνία, δεν θα κάνει με τίποτα. Άρα η πρώτη πίεση που δέχεστε στον χώρο τον σχολικό είναι ότι η γραφή πηγαίνει από αριστερά προς δεξιά. Άρα σας δίνω ένα παράδειγμα από μεγαλοφυΐα, όπως είναι ο Λεωνάρντο ντα Βίντσι, ήταν αυτοδίδακτος, επειδή ήταν αριστερόχειρος, έγραφε ανάποδα. Δηλαδή έπεσε μέσα στην Ιταλία, δεν φταίει αυτός, αυτοί έγραφαν από αριστερά στα δεξιά, δεν πάει σε κανονικό σχολείο όπως τα λέγαμε τα κλασικά
Είμαι αριστερόχειρος, άρα γράφω έτσι. Όπως ένας δεξιόχειρος γράφει έτσι. Άρα η πρώτη αδικία τους αριστερόχειρους είναι ότι τους βάζουν να γράφουν ανάποδα. Εντάξει. Άρα, θα δίνω ένα παράδειγμα και γι' αυτό θα πρέπει κάθε φορά όταν το κάνω και αυτό το πράγμα με τα παιδιά να αναρωτιέστε. Προέρχεται από την παράδοση του χώρου ή από τον εγκέφαλό τους. Άρα, θα σας δώσω ένα παράδειγμα. Άρα, προς το παρόν δεν το ζωγραφίζω, το ζωγραφίζετε εσείς και μετά το ζωγραφίζω εγώ. Είναι πάρα πολύ απλό. Έχετε ένα βέλος το οποίο είναι οριζόντιο και θέλω να μου πείτε αν προτιμάτε να είναι έτσι το βέλος ή έτσι. Άρα, εσείς απλώς δεν μου απαντάτε, εντάξει, απλώς το ζωγραφίζετε όπως το προτιμάτε. Και μετά, εφόσον το τελειώσετε, εγώ δείχνω τις δύο προτιμήσεις. Ακόμα και όταν δείχνω τις δύο προτιμήσεις, μπορεί να τις δείξω έτσι. Και από πάνω προς τα κάτω. Όχι, είναι στο οριζόντιο. Ναι, από πάνω προς τα κάτω, έτσι. Και από πάνω έτσι. Βέλος οριζόντιο είναι τέτοιο, όχι κατά κόρη. Αγάπη μου, επειδή είπα βέλος οριζόντιο, μπορώ να βάλω δύο βέλη οριζόντια και να σας δείξω τις επιλογές. Αλλά μπορώ να τα βάλω και έτσι. Άρα θα δείτε ότι άμα θέλετε να ζωγραφίσετε τις δύο επιλογές, είναι μερικοί που θα αρχίσουν έτσι, σχεδόν όλοι. Είναι μερικοί που θα κάνουν αυτό, είναι μερικοί που θα κάνουν αυτό, είναι μερικοί που θα κάνουν αυτό. Και να ξέρετε ότι ήδη αυτά που βλέπετε είναι μερικά σχήματα που τα θεωρείτε πολύ παράξενα. Δηλαδή, άμα είστε τέτοιου τύπου και σας δίνουν αυτό, λες πώς το σκέφτηκε. Το πιο ωραίο, εγώ το βλέπω, είδα από τις φάτσες σας είναι μερικοί που όταν κοιτάζουν αυτό έχουν υπάρχει και αυτό. Ωραία. Άρα, η πρώτη επιλογή τώρα έχει κάνει μία επιλογή. Τώρα σας κάνω το ανάλογο με κάθε. Άρα, επιλέγετε εσείς αν προτιμάτε να πηγαίνετε προς τα πάνω ή προς τα κάτω. Εντάξει. Άρα, εδώ είναι πάλι το ίδιο. Μπορώ να το βάλω έτσι, που θα είναι το πιο κλασικό. Αλλά στην πραγματικότητα μπορώ να το βάλω έτσι. Και βέβαια μπορώ να το βάλω έτσι. Αλλά βλέπετε αμέσως, έχει ενδιαφέρον ο εγκέφαλός μας πώς λειτουργεί. Φαίνεται σιγά σιγά από τα χαμόγελά σας. Όσο είναι φυσιολογικό, δεν χαμογελάτε καθόλου. Λέτε εντάξει, κάτι μας είπε. Μόλις κάνω μια ζωγραφική που είναι. Εδώ εγώ φάνηκε από τις φάτσες σας ότι είναι ήδη μία που σας κουρδίζει. Και τι θέλω να σας πω με αυτόν τον τρόπο. Είναι ότι μπορεί το παιδί να είναι αυτή η προτίμησή του. Και εσείς νομίζετε ότι είναι σαν εσάς. Μετά όταν δεν κάνει καλά ένα πράγμα, αλλά τώρα έχετε την πρώτη σας άσκηση. Αφού έχετε επιλέξει δύο κατευθύνσεις, έτσι, τώρα θέλω να ζωγραφίζετε ένα τετράγωνο. Προσέξτε όμως να αυτοαξιολογηθείτε. Δηλαδή, άμα στο τετράγωνο που θα ζωγραφίσετε, το ζωγραφίσετε χωρίς να πάρετε τις δύο προτιμήσεις σας, το κάνετε λάθος. Μας εντάξει την αυτοαξιολόγηση. Ωραία. Άρα κάντε το τετράγωνο. Το τετράγωνο σε σχέση με τα βέλη. Ναι. Δηλαδή, ο σχεδιασμός του τετραγώνου θα ακολουθήσει τις δύο κατηγορίες που πήγαμε. Και θα δείτε ότι πολλοί από εσάς δεν θα το ζωγραφίσουν με τις δύο προτιμήσεις, θα κάνουν κάτι άλλο. Αλλά δείτε ένα παράδειγμα. Άρα, το πιο κλασικό, και αυτό πάλι έχει σχέση και με τα μολύβια, αν ήμασταν σε εισαγωγικών σοβαρό σχολείο με ποια έννοια, πολύ μικρό, τα πιάνω από πολύ μικρά, το ξέρετε πολύ καλά, τους άντρες τώρα λέω, είναι μερικοί από εσάς που έχουν γράψει με πένα. Με πένα, ξέρετε αυτή που ανοίγει έτσι. Ωραία. Θα δείτε ότι με μία πένα είναι μερικές κινήσεις που δεν γίνονται. Αλλιώς μπαίνει μέσα στο χάρτη. Μπράβο. Το συνοική μελάκα, αυτό είναι το συνοική μελάκα. Ναι, κονδυλογράφο, Άρα, στην πραγματικότητα τι γίνεται. Επειδή είναι από φτερό πουλιού, η μύτη φτιάχνεται με έναν τρόπο, την ώρα που πατάτε από πάνω προς τα κάτω ανοίγει και αφήνει το μελάνι, την ώρα που πατάτε από κάτω προς τα πάνω μπαίνει στο χαρτί.
Κατά συνέπεια, όταν θα σας κάνουμε, ας πούμε, καλλιγραφία, βλέπω ο κύριος είναι δικός μου, όταν έχουμε κάνει καλλιγραφία, οι κινήσεις που σας κάνουν έτσι ώστε να μην σπάζει η πένα. Και γι' αυτό σας λένε, όσοι από εσάς έχουν μια πένα πιο ακριβή, να μην δανείζετε ποτέ την πένα σας. Για έναν πολύ απλό λόγο, τα δύο πατάνε διαφορετικά. Αλλά άμα το δώσετε σε αριστερό χειρό, θα το κάνει ακριβώς ανάποδα και πάει το μέταλλο, πάει και χτυπάει το. Αλλά τώρα σας δίνω ένα παράδειγμα. Έχετε όλοι επιλέξει αυτό που θέλετε. Θα το κάνουμε αλλιώς επιπλέον. Δεν ξέρω, αυτό δεν είναι ανάγκη να μου το απαντήσετε. Είναι μερικοί από εσάς που θεωρούν ότι δεν ζωγραφίζουν καλά. Okay. Λοιπόν, αυτοί που δεν ζωγραφίζουν καλά, στο τέλος αυτού του μαθήματος θα ξέρουν για ποιο λόγο. Δεν λέω ότι θα ζωγραφίζουν καλά, αλλά τώρα θα ξέρουν για ποιο λόγο και μετά θα μπορούν να αλλάξουν μέθοδο. Δεν είναι απλώς κάνουμε διάγνωση και σου λέει είσαι άρρωστος, φεύγεις. Βέβαια στη γενετική κάνουμε και αυτό. Λοιπόν, ας πούμε ότι έχω επιλέξει αυτό και αυτό έχω επιλέξει αυτό. Προς το παρόν να ξέρετε ότι αυτή η επιλογή, αυτός εδώ με καταλαβαίνει, είναι ότι είμαι δεξιόχερας, είμαι σε μια χώρα που γράφω από τα αριστερά στα δεξιά και χρησιμοποιώ πένα. Αυτή λοιπόν η επιλογή είναι πάρα πολύ κλασική, αλλά δεν είναι ακριβώς μαρτυρία του εγκεφάλου. Αν είχα κάνει τα δύο αντίστροφα, θα ήταν σίγουρα το εγκεφάλου. Δηλαδή θα ήταν παράλογο με μια πένα κλασική. Τώρα λοιπόν προσπαθώ να σας ζωγραφίσω ένα τετράγωνο. Και θέλω να το κάνετε έτσι, ώστε να το θυμάστε πώς το κάνετε. Άρα π.χ. κάνω αυτό. Εδώ έχω δικαίωμα. Μετά κάνω αυτό. Θα βάλω αυτό το στίγμα για να θυμάμαι ότι ήταν μετά το άλλο. Μετά μπορώ να βάλω αυτό. Και μετά τελευταίο αυτό. Είμαστε εντάξει. Άρα θα μου πείτε γιατί το κάνω. Άμα έχω αυτές τις προτιμήσεις και κάνω αυτή την κίνηση. Αυτή η κίνηση που είναι πολύ κλασική είναι αυτή. Τάκ, τάκ. Εδώ, σε εδώ όλα καλά. Μόλις κάνω αυτήν εδώ, λάθος. Ναι. Δεν είναι οι επιλογές μου. Και βέβαια χειρότερα ακόμα όταν συνεχίζω διπλό λάθος. Θα μου πείτε λάθος με ποια είναι. Λάθος με μια της προτίμησης του εγκεφάλου σας. Εσείς μου είπατε ότι προτιμάτε αυτό, θα σας βάζω ένα τετράγωνο, αμέσως αλλάζετε. Που σημαίνει ότι στο τετράγωνο π.χ. έχετε εντοπίσει μια έννοια. Την έννοια της συνεκτικότητας. Επειδή είναι συνεχόμενο, μας αρέσει να κάνουμε κάτι το συνεχόμενο. Μόνο που άμα έχετε ένα εργαλείο που δεν μπορεί να το κάνει, δεν γίνεται. Άρα θέλω τώρα να ζωγραφίσετε το τετράγωνο σας με αυτόν εδώ τον κώδικα και να δούμε πόσο τετράγωνα διαφορετικά έχουμε. Άρα για ζωγραφίστε το, χωρίς να το δείξετε βέβαια. Όσοι θέλουν βέβαια, πάνε το ίδιο και συνεχίζω να το λέω, όσοι θέλουν να φύγουν, μπορούν να φύγουν. Απλώς, ναι, πρέπει να βάλετε το κώδικα μου, μετά δεν θυμάστε τι κάνατε πρώτο. Άρα, για τους αριστερούς, έχουμε αριστερότερους εκεί πέρα. Εντάξει, σας φαίνεται ήδη ότι είσαστε εντελώς καθισμένοι στραβά, επειδή βέβαια το τραπεζάκι είναι από την άλλη πλευρά. Άρα αρχίζει. Εγώ μερικές φορές τους αριστερούς τους βάζω δίπλα και γράφω στο τραπεζάκι του διπλανού. Ναι, δεν πειράζει, δεν πειράζει. Ωραία. Λοιπόν, για τους αριστερόφιλους, αυτή εδώ η τάση είναι ήδη παράξενη. Μας εντάξει τώρα. Άρα, δείχνω τώρα τις κινήσεις που βλέπετε σε έναν αριστερόφιλο, το οποίο τον θεωρείται μη κανονικό, όταν είστε δεξιόχειροι βέβαια. Άρα, έχετε μια γραμμή εδώ, ο αριστερόφιλος δεν έχει πολλές επιλογές, επειδή είναι με μελάνι, ή γράφει έτσι, από κάτω, ή γράφει έτσι. Εντάξει, αλλά αυτόν εδώ θα τον ονομάσω αριστερόφιλο, αυτός θα είναι ο υπεραριστερόφιλος. Και μετά λέτε στα παιδιά, κάτσε έτσι και τον βλέπετε να είναι εντελώς έτσι. Όχι, όχι, να κάθεσαι έτσι. Μα δεν μπορεί να κάθεσαι έτσι. Αφού δεν είναι κανονιάς να γράφει από την άλλη πλευρά. Άρα, θα κάνω λοιπόν μια άσκηση. Θέλω να μου γράψετε τη λέξη ελευθερία για τους δεξιόφιλους, άρα είναι η εκδίκηση των αριστερόφιλων, και θα αρχίσετε από το τέλος. Ναι. Δηλαδή, άμα είστε καλοί, μόνο να μου το κάνετε και κατοπτρικά, να μας επηρεάζει.
Και θέλω να φανταστείτε ότι το μολύβι σας έχει χοντρό μελάνι που στάζει. Προς το παρόν όπως θες. Ναι, αυτό θέλω σίγουρα. Από τα δεξιά στα αριστερά. Άρα ή μου τα βάζετε ελευθερία. Μην κάνετε ζαβολιές. Το γράφετε ενωμένα. Ναι, και μόλις τα σπάζετε. Αλλά φαντάσου τώρα, αν δεν στο μαθητή σου καλά, μόνο με κεφαλαία. Και αλλά βλέπεις όμως ότι το τελευταίο σου χρήσιμο είναι ανάποδο. Αυτό είναι σωστό. Εγώ είναι λάθος. Ναι. Εξηγώ. Άρα, ένα πρώτο κόλπο που θα κάνετε όλοι σας, το πρώτο κόλπο που θα κάνετε είναι πρώτο, ή να γράφετε κεφαλαία, ή να γράφετε με ξεχωριστά γράμματα. Τώρα λοιπόν, εφόσον έχω εντοπίσει ότι το έχετε κάνει αυτό το κόλπο, εγώ θέλω να γράψετε συνεχόμενα το ίδιο, αλλά βέβαια ανάποδα πάνω. Άρα ελευθερία, σας έχω βάλει μια λέξη ας πούμε, για να είναι καλή, ξέρω ο Ανδρέας για ποιο λόγο, και μετά είναι, επειδή είναι αρκετά μεγάλη. Άρα το γράφετε όμως συνεχόμενο. Τώρα τα πρώτα πράγματα. Θα σας δείξω ότι αν ας πούμε στο μάθημα πώς ότι ότι έχετε το ανάποδο η καθεμία σημαίνει ότι ήδη οι μαθητές σας δεν είναι της ίδιας κατηγορίας. Ωραία, εγώ αυτό θέλω να δείξετε, να καταλάβετε. Άρα όταν έχετε ας πούμε, κοιτάξτε τι είναι, 30-40. Όχι, 25. Το κάνω εξυπηρετή να φαίνεται μικρό το 25. Άμα σας είχα πει 15, εγώ 25. Λοιπόν, άρα άμα είναι μόνο 25, εντάξει, έχετε μόνο 25 επιλογές σε κεφάλαιο. Άρα το πρώτο σωστό αριστερά. Άρα, όταν λέμε ότι αυτό είναι σωστό, προσέξτε. Αυτά που μου λέτε εδώ είναι σωστό λάθος, αυτό είναι δικό σας πρόβλημα. Εδώ όμως είναι δικό μου. Δηλαδή, άμα έχετε αποφασίσει ότι αυτό είναι η προτίμησή σας, δεν έχετε πολλούς τρόπους να ζωγραφίσετε ένα τετράγωνο. Βλέπετε μια νέκρα, εντάξει, δεν είναι. Ωραία. Υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι να το κάνετε λάθος, άρα υπενθυμίζω ένα τετράγωνο έχει 4 γραμμές, έχετε 2 επιλογές, έχετε 2 στην Τετάρτη, άρα έχουμε 16 τρόπους να ζωγραφίσουμε το τετράγωνο. Για όσους πιστεύουν ότι είναι λίγοι. 16 τρόπους μπορεί και να είναι οριακά αυτό που πρέπει όταν έχουμε ένα 25. Και μετά να ρωτήσετε γιατί δεν ζωγραφίσουμε τον ίδιο τρόπο. Τώρα αυτό που σας έχω αναγκάσει για τους δεξιόχειρους είναι ότι επειδή σας βάζω συνεχόμενο, αμέσως μερικοί από εσάς γράφουν όπως να είναι. Αυτοί λοιπόν αποκλείται μετά να έχουν αμέσως αυτοπεποίθηση. Ναι, έχουν ένα δομικό στοιχείο που τους ενοχλεί και φανταστείτε τώρα να είναι ολόκληρη εικόνα που πρέπει να γράψουμε έτσι. Άρα, ένας κλασικός αριστερόχειρος μπαίνει κατευθείαν σε αυτή την κατηγορία. Για να φανεί ότι είναι καλός, πρέπει να είναι πιο καλός από καλός για να φανεί μόνο καλός. Το λέω λίγο πιο γυναικείο, είναι το ίδιο, ξέρετε, σαν χώρο επιχείρησης, όταν έχουμε μια καλή γυναίκα, πρέπει να είναι καλύτερη από τον καλό για να φανεί ότι είναι μόνο καλή. Ωραία, λοιπόν, άρα, αυτό σημαίνει, εδώ σας το λέω απλώς είναι, πρώτα απ' όλα ασχολούμαστε με τον δικό σας εγκέφαλο, αλλά η ιδέα είναι να ασχοληθούμε με τον εγκέφαλο των παιδιών. Άρα, από εδώ και πέρα υπάρχει σωστό λάθος, όντως. Μετά μπορεί να μου βρείτε 2 σωστά. Αυτό δεν μας πειράζει. Και εκεί πέρα, αν βρείτε 2 σωστά,
τότε έχετε μια επιλογή εγκεφάλου και λέτε εγώ προτιμώ κάτι. Άρα τώρα ένα άλλο τεστ είναι ζωγραφίζετε το τετράγωνο, αλλά τώρα το κάνετε με κλειστά τα μάτια και θέλω απλώς να δείτε αν κλείνει. Αν κλείνει. Όπως θέλετε. Άρα θα κάνουμε μερικές προσπάθειες. Τα μάτια ανοιχτά είναι εντάξει. Ωραία, λοιπόν. Ωραία, λοιπόν. Άρα, μόλις έχουμε... Δεν τον έχουμε από τις δύο πλευρές. Επειδή δεν τον έχουμε από τις δύο πλευρές, δεν μπορώ να σας δείξω και διάφορα πράγματα. Αλλά τέλος πάντων, να θυμάστε ότι υπάρχει το θέμα της πλευρίωσης. Ο εγκέφαλος που παίζει εδώ δεν παίζει ακριβώς με τον ίδιο τρόπο, μερικές φορές το κάνει συνδυαστικά ή όχι. Όταν λοιπόν σας κάνω πράγματα που έχουν σχέση με σκίτσα μόνο και τα βλέπετε χωρίς να ζωγραφίζετε τίποτα, αφορά μερικές περιοχές και όχι άλλες. Μόλις ζωγραφίζετε, ενεργοποιούνται άλλες. Άμα τώρα σας βάζω τυφλό, θα ενεργοποιηθούν και άλλες. Η μία ζώνη που θα ενεργοποιηθεί είναι και αυτή που έχει σχέση με την κίνηση. Πώς κινείστε. Το πιο εντυπωσιακό είναι να σας πω, ζωγραφίστε ένα τετράγωνο χωρίς να κάνετε καμία κίνηση, ενώ έχετε κάνει ένα τετράγωνο με κίνηση λίγο πριν, εγώ θα ξαναδώ τους μυς σας να ενεργοποιούνται στον εγκέφαλο χωρίς να ενεργοποιείται ο μυς. Δηλαδή, οι ζώνες του εγκεφάλου που ασχολούνται με την κίνηση του μυ θα ενεργοποιηθούν ενώ δεν το κάνετε. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό για όσους είναι πιο πολύ του αθλητισμού, το κάνουμε αυτό και στις προπονήσεις. Είναι ακριβώς η προετοιμασία του εγκεφάλου πριν την αληθινή δράση. Και εκεί βλέπουμε ότι έχουμε μεγαλύτερη απόδοση. Το πιο κλασικό παράδειγμα είναι στο σκι με το σλάλομ. Εντάξει, αλλά τον βάζετε τον άνθρωπο, βλέπετε το βίντεο και κάνει όλες τις παρατηρήσεις για να κάνει πόρτα, δεξιά, αριστερά κτλ. Και μετά, ενώ δεν έχει πάει ποτέ πάνω στο σκι, την ώρα που τον βάζετε πάει πιο γρήγορα από αυτόν που έχει πάει. Και όλες δεν προετοιμάζεται. Άρα, εδώ αυτό που σας λέω είναι η πρώτη προετοίμηση. Άρα, το πρώτο πράγμα που θα κάνει ο εγκέφαλος μας όταν κλείνουμε τα μάτια, επειδή δεν είναι πλάκα, τι θα κάνει συνεκτικότητα. Για να κάνει συνεκτικότητα θα πρέπει να το κάνει συνεχόμενο, γιατί άμα το κάνει σπασμένο, δεν είναι σίγουρος ότι ξαναπέφτει στο ίδιο σημείο. Εδώ θα έχουμε πάλι δύο τάσεις. Είναι μερικοί από εσάς που θα προτιμούσαν να κλείσει και θα είναι στραβό, και είναι μερικοί από εσάς που το γράφουν αν κλείνει ή όχι, αυτοί θεωρούν ότι κάνουν 4 φορές ίσιο. Εντάξει, άρα προσπαθώ τώρα να το κάνω χωρίς να το κάνω. Άρα π.χ. στραβό είναι έτσι και λέτε εδώ θα πάει. Θα πάει εδώ. Εντάξει. Και αυτό αποφασίζεται ότι είναι τετράγωνο. Και βέβαια είναι κλείνει. Γιατί εσύ τώρα το λες επειδή έχεις κλειστά τα μάτια. Ωραία. Όταν έχεις κλειστά τα μάτια, αναρωτιέσαι αν κατάφερες ή όχι. Και εγώ τώρα σου λέω, ενώ έχεις ακόμα κλειστά τα μάτια, από τις κινήσεις σου, αν θυμάσαι την τελική πορεία, θα θεωρήσεις ότι είναι όντως αυτό. Τώρα υπάρχει ο άλλος, π.χ. ας πούμε κάνει αυτό. Και λέει αυτό είναι τετράγωνο. Όταν λέω αυτό είναι ότι δεν έχετε ανοίξει ακόμα τα μάτια. Υπάρχει βέβαια και αυτός που δεν θα το κλείσει, ας πούμε το κάνει έτσι, και πάει εδώ. Και λέει, αυτό, το πιο ωραίο είναι ότι αυτός λέει ότι είναι σωστό, αυτός λέει ότι είναι σωστό, αυτός λέει, γραμμό το έκανα λάθος. Ενώ άμα το σκεφτείτε ορθολογικά, άμα ελέγξει, είναι πιο κοντά από το άλλο. Άρα το θέμα λοιπόν ποιο είναι. Οι αποστάσεις και οι διαστάσεις. Άρα ένα άλλο τεστ, αλλά θα είναι το κουνό πηγάδι, πολύ απλό, αλλά βάζετε αυτό το πράγμα, το ζωγραφίζετε όπως θέλετε, δεν έχει άσκηση ζωγραφική. Το συνδέετε έτσι, και κάνετε το στο δικό σας. Κλειστά μάτια. Όχι, όχι κλειστά μάτια. Εντάξει, είπαμε. Αυτό εδώ το πράγμα που βλέπετε, πρώτα απ' όλα να σηκώσετε το χέρι. Ποιος ζωγράφισε το τετράγωνο το εσωτερικό πρώτα και μετά το εξωτερικό? Όχι. Δεν φαίνεστε καν σίγουροι εσείς. Είστε σίγουροι ή δεν είστε?
Ναι, είστε σίγουροι. Έκανες πρώτα το μικρό και μετά το μεγάλο και πέρα. Άρα, ωραία. Άρα ξανασηκώστε αυτοί που έκαναν πραγματικά αυτό και κοιτάξτε όλους τους άλλους. Αυτοί τώρα, εσείς οι τρεις, είστε αριστεροί. Όχι, όχι. Εννοώ μια κατηγορία ότι είστε σε μια πολύ μικρή πλειοψηφία που λέγεται μειοψηφία. Είναι πάρα πολύ μικρή, εντάξει. Και στην πραγματικότητα λοιπόν, όταν δεν είστε σε αυτή την κατηγορία, εσείς θα θεωρείτε το κάνετε κανονικά. Κάνετε το σχέδιο εσείς στην τάξη σας και το κάνετε όπως το κάνετε εσείς, τα παιδιά το βλέπουν και παιδεύονται να κάνουν αυτό. Γιατί είναι τις άλλες κατηγορίες. Να πω κάτι όμως, ήταν στο πίνακα. Δεν είχαμε έτοιμο το σχέδιο. Μπορούσε να είναι κάποια άλλη που σκέφτομαι ότι δεν θα να το πράξει. Σωστά. Ναι, ναι, αλλά αυτό δεν αλλάζει τίποτα. Αυτές οι τρεις είναι στην μικρή. Τέσσερις, εντάξει, δεν είπαμε καμπούρι, εντάξει, τέσσερις. Ίσως να επηρεαστήκαν και το ότι στο πίνακα. Σωστά. Μπορεί να θεωρήσαν ότι είναι σωστός τρόπος για να γίνει. Ότι το επηρέασα το έκανα εξυπηρετή. Εφόσον επηρέασα και παρόλα αυτά έχω 4 άτομα που το κάνουν ανάποδα, αυτά τα 4 άτομα είναι πολύ χαρακτηριστικά ότι το κάνουν έτσι. Δηλαδή έχουν ξεπεράσει ακόμα και το μοντέλο. Δηλαδή το κάνει έτσι και κάνει ό,τι θέλω εγώ. Ωραία. Άρα, εδώ λοιπόν, αυτοί που βλέπουν αυτό το πράγμα, το εσωτερικό, αυτοί που το βλέπουν ψηλά, εντάξει, είναι μερικοί που το βλέπουν αυτό ψηλά και αυτό κάτω. Ωραία, αυτό θα το λέμε βουνό. Και αυτοί είναι άλλοι που το βλέπουν αυτό μέσα, βαθιά και αυτό πάνω. Άρα θα είναι πηγάδι. Οκ, άρα πάμε. Ποιος είναι βουνό? Ποιος είναι πηγάδι? Λοιπόν, έχετε πολύ πλάκα γιατί είσαστε μια καλή προσωπίωση μαθητών. Δηλαδή, όταν σας αφορά εσάς, δημιουργείτε γρήγορα μπουρδέλο. Όταν για τον εγκέφαλό σας έχετε διαφορετικές απόψεις, οι οποίες είναι σίγουρα σωστές, ο καθένας έχει σίγουρα τη δικιά του, και μετά, όταν σας λέω επιλογή, λέτε πολύ κλασικό, εγώ μπορώ και τα δύο. Μα εγώ δεν σας είπα αν είστε ανίκαιοι να κάνετε τα δύο. Σας είπα απλώς αν υπάρχει μια προτίμηση. Λοιπόν, να ξέρετε ότι όλοι μπορείτε και τα δύο. Άρα, το κάνουμε λοιπόν τότε, για όσους έχουν το σύμπλεγμα, αν μπορούν να κάνουν τα δύο ή όχι. Ας πούμε ότι είσαστε του βουνού. Και αυτό είναι πάνω. Αυτοί που είναι πηγαδιού δεν το κάνουν. Αυτοί που είναι του βουνού τώρα, παίρνετε αυτό το κομμάτι και το σπρώχνετε έτσι, το βάζετε στο βάθος. Και αυτοί που είναι του πηγαδιού, το πιάνετε έτσι, το τραβάτε. Να! Λοιπόν, άρα τι γίνεται? Αυτό που να το κάνετε και οι δύο, όλοι. Μόνο που άμα σας κλείσω τα μάτια και τα ανοίξω απότομα και σας πω, βλέπεις πηγάδι βουνό, τσακ, κλείνουμε τα μάτια όλοι. Ωραία, ανοίξτε τα. Θα δείτε ότι θέλετε δεν θέλετε είναι μια προτίμηση που εμφανίζεται πρώτη. Αυτό που λέμε εμείς, τίποτα άλλο, είναι ότι αυτή η πρώτη προτίμηση, αν συμπίπτει με το σχέδιο θα βγει καλύτερο. Δηλαδή, άμα στο σχέδιο έχετε μια προοπτική εσωτερική ή εξωτερική, τότε δεν θα το ζωγραφίσετε με τον ίδιο τρόπο ανάλογα με την τάση σας. Ενώ βέβαια μερικοί είναι στην κοσμάρα τους, θεωρούν ότι αυτή φταίνει για όλα. Εντάξει. Άρα, σας δίνω ένα παράδειγμα τώρα. Συγγνώμη να ρωτήσω κάτι. Ναι. Εδώ υπάρχουν μόνο οι επιλογές του βουνού και της... Το σημαντικό είναι μπορεί ο καθένας να υποθέσει ότι είναι και κάτι άλλο. Όχι, παιδιά, μπορεί να κάνετε ό,τι θέλετε. Το πρώτο είναι ότι μπορεί να μην είστε μέσα σε αυτή την αίθουσα. Είναι μερικοί που δεν το έπιασαν ακόμα. Άλλοι μπορούν να κάνουν οποιασδήποτε επιλογές θέλουν και άλλες μπορεί να ακολουθήσουν τις επιλογές που δίνω. Τις επιλογές που δίνω είναι για να βοηθήσω τον εγκέφαλο. Ο εγκέφαλος μερικές φορές δεν συνειδητοποιεί ότι κάνει μερικές κινήσεις μόνος του. Όταν του λέμε να κάνει την ανάποδη, τότε συνειδητοποιεί ότι η ανάποδη δεν του πάει. Άρα, σας δίνω ένα παράδειγμα απλό, και αυτό αλλά μπορεί να υποθέσετε ότι θέλετε, εγώ σας έδωσα μόνο δύο. Το βλέπετε αυτό εδώ το προφίλ. Ωραία, άρα δεν το ζωγραφίσετε όλο, αλλά απλώς πρέπει να σκεφτείτε.
προτιμάτε αυτό, θα το ζωγραφίσετε, αλλά μην πείτε ότι να είναι και μετά μου πείτε δεν μ' αρέσει. Άρα προτιμάτε αυτό το προφίλ ή αυτό το προφίλ. Μην το λέτε. Αυτοί που μιλάνε πριν πω είναι, ξέρετε στην κατηγορία. Αυτοπιπητική. Όχι, είναι στην κατηγορία λόγου. Είναι μερικοί που άμα δεν πούν προφορικά τι έχουν επιλέξει, είναι σαν να τους έχετε καταπιέσει. Είναι άλλοι που είναι του σχήματος, άρα μπορεί και να αρχίσουν να κάνουν το σχήμα ήδη. Σου λέει εντάξει, έχω αποφάσει. Αυτοί που είναι τη κίνηση, όσο δεν έχουν πιάσει το μολύβι, είναι σαν να μην έχουν απάντηση. Άρα ποιους εντοπίζουμε πρώτους. Ωραία. Άρα το συνεχίζουμε αυτή την άσκηση και καταπατούμε όλους αυτούς που είναι του λόγου και δικάστες. Δεν θέλω να μου απαντάτε. Θέλω να νιώθετε ότι είστε ελεύθεροι και το κάνετε μόνοι σας. Άρα, ή αυτό, ή αυτό. Άρα, ναι, άρα κάνετε λοιπόν το σχέδιο και κάνετε το πολύ απλό σχέδιο, δηλαδή κάνετε από το μαλλί ως το πηγούνι. Κάτι απλό, μην προσπαθείτε να κάνετε κάτι το καλλιτεχνικό. Απλώς να καταγραφεί ότι προτιμάτε αυτή εδώ την κατεύθυνση ή αυτή εδώ. Απλώς δεν βλέπουμε να φύγουμε, είμαστε το λιγότερο είμαστε εκεί. Εσείς, ναι, ωραία. Να τα καταγράψουμε και τα δύο. Όχι. Μόνο εκείνο μας αρέσει. Αυτή, ναι, αυτή που σας αρέσει. Είμαστε εντάξει, προσπαθώ να το δείξω σε όλους. Ωραία. Είστε όλοι έτοιμοι? Λοιπόν. Παιδιά είναι μόνο κονδυλιά. Λοιπόν, θα συμφωνήσουμε τι εννοούμε με μόνο κονδυλιά. Είναι παίρνω το μολύβι, αρχίζω από εδώ ή από εδώ, κάνετε ό,τι θέλετε και δεν το ξανασηκώνετε μέχρι να τελειώσετε. Είμαστε εντάξει? Άρα μόνο κονδυλιά τώρα, αυτό που επιλέξετε. Μόνο κονδυλιά τώρα. Χωρίς διάφορες. Άρα ή αυτό ή αυτό. Ωραία. Τώρα, από εδώ και πέρα, από το σημείο του μαθήματος, είναι μερικοί που έχουν αποφασίσει ότι είναι άσχετοι στη ζωγραφική. Εντάξει. Άρα, αυτό είναι λάθος. Άρα, να ξέρετε ένα πράγμα πάρα πολύ απλό, έχει σχέση με τον αγώνα. Πρώτα απ' όλα, εσείς δεν ζωγραφίζετε καλά εδώ, γιατί αυτά τα πράγματα είναι φτιαγμένα για σημειώσεις και όχι για σχέδια. Αρχίζουμε με ένα πρόβλημα. Άρα, ό,τι και να κάνετε, είναι ένα θέμα πολύ απλό. Αν βάλω τον αγώνα, ας πούμε, είναι τεράστιο τραπέζι, όπως έχουν οι αρχιτέκτονες. Το βλέπετε. Μερικές φορές αναρωτιέμαστε γιατί έχουν αυτά τα μεγάλα και πέρασε τόσο. Μα είναι πολύ απλό. Αυτό πρέπει να κουμπάει. Άμα κουμπάει, για μένα, ως δεξιόχειρα, είναι πιο εύκολο αυτό. Ή αυτό. Ως αριστερόχειρα είναι πιο εύκολο αυτό. Άρα τώρα θα δείτε ότι οι αριστερόχειροι προτιμούν αυτό. Ωραία, άρα θα το δούμε μετά κατά πόσο είστε αληθινοί. Και οι δεξιόχειροι προτιμούν αυτό. Κατά μέσο όρο. Άρα, οι δεξιόχειροι που θέλουν πραγματικά να το ζωγραφίσουν, θα το ζωγραφίσουν από εδώ. Οι δεξιόχειροι από εσάς που έχουν ζωγραφίσει έτσι. Ποιος είναι δεξιόχειρας και το έχει ζωγραφίσει έτσι. Ωραία. Περιμένετε. Όσοι από εσάς το έχετε ζωγραφίσει έτσι, θεωρείτε ότι είναι σωστό. Όχι ότι είναι σωστό σαν επιλογή, ότι είναι ωραίο, πώς να το πω, όμορφο. Λέτε, άρα, τώρα παίρνουμε ξανά από εδώ, από τους δεξιόχειρους, ποιος το έχει ζωγραφίσει έτσι. Λοιπόν, άρα τι γίνεται. Λόγω δομής, π.χ. εδώ, στο μέτωπο, όπως είπα από την αρχή, είναι πολύ πιο εύκολο να κάνετε ένα μέτωπο έτσι, παρά ένα μέτωπο έτσι, με το ίδιο χέρι. Μόνο με το μέτωπο, εντάξει. Όταν επιπλέον είναι μονοκονδυλιά, τώρα ανάλογα το τι προσέχετε και αν είναι εδώ, έχετε βέβαια και τον εγκέφαλο. Άρα, άμα το ξανακάνω αυτό και το κάνω έτσι, με μία μονοκονδυλιά μόνο, άμα μπορώ να το κάνω έτσι, εντάξει, βλέπετε,
στην πραγματικότητα μετά θα αφήσω το σχήμα. Άρα, λέω, άμα το κάνετε έτσι, θα δείτε ότι είναι πολύ δύσκολο. Τώρα λοιπόν, όσοι έχουν επιλέξει από τη μια πλευρά, θα ζωγραφίσετε το ίδιο από την άλλη. Okay? Άρα, όταν θα το δείτε από την άλλη, θα δείτε πρώτον ότι μερικοί από εσάς που αδιαφορούν λίγο για την άσκηση θα την κάνουν γρήγορα. Και αυτοί που δεν αδιαφορούν θα την κάνουν αργά και θα έχουμε και αυτούς που θέλουν να την κάνουν καλά. Άρα, γρήγορα είναι δύσκολο γιατί έχουμε ένα θέμα. Είναι πιο εύκολο να το κάνετε στο τετράδιο παρά στον πίνακα, γιατί στον πίνακα έχετε τον αγώνα που πρέπει να μετακινηθεί. Μόλις μετακινείται, αλλάζουν τα δεδομένα. Άρα, θέλω τώρα, το κάνατε, είδατε ότι υπάρχει μια δυσκολία, άρα τώρα ξανακάνετε το πρώτο, μόνο κονδυλιά, αλλά χωρίς τα μάτια. Το καλό σας, ας πούμε. Εντάξει. Άρα, το καλό σας προφίλ, αυτό που σας αρέσει, με κλειστά μάτια. Ναι, χωρίς τα μάτια. Ναι. Για όσους δεν το πιστεύουν, για αυτούς που νομίζουν ότι δεν ζωγραφίζουν καλά, με κλειστά τα μάτια μπορεί να το ζωγραφίσουν καλύτερα. Για ποιο λόγο? Γιατί δεν υπάρχει μια αυτοαξιολόγηση την ώρα που έχει η γραμμή. Άρα ο εγκέφαλος συγκεντρώνεται μόνο σε ένα πράγμα, να είναι συνεχόμενο και να στέκει. Άρα επικεντρώνεται στα δομικά σημεία. Τα δομικά σημεία, όπως βλέπετε, άμα κοιτάξουμε, πού είναι η μαθηματική τώρα? Η μαθηματική. Τώρα εγώ θέλω αυτό το πράγμα να το κάνω σαν συνάρτηση. Άρα εδώ έχω ένα πρόβλημα, εδώ έχω ένα άλλο πρόβλημα, κάθε φορά που έχω μια αλλαγή. Εντάξει, εδώ έχω ένα άλλο πρόβλημα που φαίνεται λίγο πιο λεπτό, θα το δούμε μετά, στην πραγματικότητα είναι μέχρι εδώ. Και εδώ θα έχουμε μια αλλαγή. Άρα η αλλαγή άμα βάλω λοιπόν τα σημεία καμπής, εντάξει, και τις εφαπτώμενες, γιατί όπως καταλαβαίνετε, μερικά από αυτά είναι τέτοιου τύπου, εξωτερική εφαπτώμενη. Αυτό εδώ θα έχω ένα πρόβλημα γιατί έχω διπλή, άρα έχω ένα σπάσιμο. Είμαστε εντάξει? Τώρα τι γίνεται? Άμα σας βάλω έτσι, αυτό δεν είναι μέσα σε αυτό το μάθημα, είναι σε άλλο μάθημα. Άμα σας βάλω διάφορα σημεία, θα σας πω, αυτό είναι εξωτερικό, αυτό είναι εσωτερικό, δηλαδή σαν πόρτες, π.χ. βάζω το ανάλογο και λέω εδώ θα είναι έτσι και πρέπει να ζωγραφίσει από μέσα. Θα δείτε ότι θα σας δώσει τεράστια βοήθεια το πώς θα φτάσετε πάνω στην καμπύλη, στην πραγματικότητα πάνω στην ευθεία, και θα δείτε ότι ακόμα και για αυτόν τον λόγο προτιμάτε π.χ. τώρα έχω οριζόντιο και σας λέω ότι θέλω να μου ζωγραφίσετε την καμπύλη που είναι εφαπτώμενη. Αυτό εδώ είναι η εφαπτώμενη μιας καμπύλης που δεν έχω ζωγραφίσει. Άρα ζωγραφίστε την. Την καμπύλη. Η καμπύλη είναι εύκολη. Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα πώς πάει ένα κλασικό παράδειγμα. Άμα είμαι δεξιός, εντάξει, άμα είμαι δεξιός, όταν τα αναλύουμε μετά, λέμε μα καλά, έχει κάνει όλη αυτή την ανάλυση στο εγκέφαλό μας, βεβαίως και την έχει κάνει. Άρα, άμα είμαι δεξιόχειρας και είμαι σε μια χώρα που γράφουμε από αριστερά στα δεξιά, ένα πολύ κλασικό πράγμα που θα κάνω θα είναι από κάτω και θα κάνω αυτό. Εντάξει, και εγώ θα λέω, εγώ το έκανα μόνος μου, με ελεύθερη βούληση κτλ. Είναι αστείο γιατί δεν έχει καμία σχέση με τη ελεύθερη βούληση, γιατί έχει σχέση με τον αγώνα σας, έχει σχέση με το δεξί χέρι και ότι είστε σε μια χώρα που ζωγραφίσει έτσι. Άρα τώρα θα μου πείτε, εγώ το έκανα από πάνω. Είναι εκεί που το έκανα από πάνω. Μπράβο. Οι δύο αριστερόχειροι, τελειωστικοί, το έκαναν από πάνω, αλλά τέλος πάντων. Άρα το από πάνω, γιατί έχει μια δυσκολία? Γιατί όταν θέλω να το κάνω, η καμπυλότητα είναι από την άλλη. Δηλαδή να το κάνω σωστά από πάνω,
ως δεξιόχειρας και να ακολουθώ τις προτιμήσεις μου, πρέπει να με κάνω έτσι. Ξαφνικά τι βλέπετε, βλέπετε ότι το χέρι πάει από την άλλη πλευρά. Όταν το κάνω από εδώ, αυτό εδώ το χέρι μπορεί, δεν λέμε ότι δεν μπορεί, αλλά αυτό εδώ το χέρι έχει μια έλλειψη σταθερότητας, διότι είναι από την άλλη πλευρά της καμπυλότητας. Άρα το χέρι συνεχώς κουνιέται και δεν έχει σημείο στηρίγματος. Αυτό μπορεί να το δείτε, αν αυτό το πράγμα είναι, αν σας το κάνω στον πίνακα, τώρα σας βάλω όλους στον πίνακα και θα σας πω, κάντε μου μια μεγάλη καμπύλη, θα δείτε ότι είναι γελίο το πόσο είναι ήδη προβλέψιμο ότι θα κάνετε ανάλογα με τα κριτήρια που έχετε. Γιατί μέσα στο τετράδιο μπορεί να κάνετε μερικές κινήσεις που προέρχονται από αυτό το πάτημα, αλλά όχι από αυτό. Εδώ το ξέρετε πολύ καλά, για όσους γράφουν πολύ συχνά στον πίνακα, είναι μερικοί από εμάς που γράφουν πολύ ωραία στον πίνακα, λες και δεν έχει γραμμές, αλλά είναι γραμμένο έτσι. Και είναι άλλοι που λέει: ο Θεός να φυλάει, ο πίνακας είναι μεγάλος. Άρα γράφουν σε πίνακες έτσι. Είναι πολύ χαρούμενοι. Άρα, αυτό εδώ, αυτή η προτίμηση θα εμφανιστεί άρα και στο προφίλ και στο βουνό. Τώρα προσέξτε, πάμε στο τρισδιάστατο. Γιατί προς το παρόν έχουμε κάνει μόνο τις γραφές. Αυτό μας επιτρέπει λοιπόν να δούμε ότι έχουμε προτιμήσεις ήδη στην επιφάνεια. Όταν μπαίνουμε στο τρισδιάστατο, το πιο απλό απ' όλα είναι ο κύβος. Άρα, προσέξτε, δεν το ζωγραφίζουμε αμέσως. Το πιο κλασικό παράδειγμα απόρριψης κύβου είναι να κάνω δύο τετράγωνα και να τα ενώνω. Αλλά έχουμε πολλούς ανθρώπους που θεωρούν ότι ξέρουν να ζωγραφίσουν έναν κύβο, ειδικά όταν είναι η κατηγορία φιλόλογοι, και τους λένε αυτό, λέει αυτός είναι κύβος. Λοιπόν, ποιο είναι το πρόβλημά μας σε αυτόν τον κύβο? Άρα, το κάνω έτσι για πρώτη φορά, ας πούμε, βέβαια δεν θα το χρησιμοποιήσουμε καθόλου αυτό, το έχετε δει αυτό, έτσι γίνεται? Λοιπόν, αυτός ο κύβος είναι λανθασμένος εκ φύσης όσο αφορά το τρισδιάστατο, γιατί έχετε το πρόβλημα του βουνού και του πηγαδιού. Δεν μπορείτε ποτέ να ξέρετε αν αυτό το πράγμα είναι εδώ ή αυτό είναι εδώ. Κατά συνέπεια έχετε ένα άλλο πρόβλημα, όσο αφορά τους μαθητές σας, δεν ξέρετε αν τον έχουν ζωγραφίσει έτσι ή έτσι. Ναι, γιατί μπορεί να το έχουν ζωγραφίσει πρώτα αυτό το τετράγωνο και μετά το άλλο και τα ενώνουν προς τα κάτω, ή πρώτα αυτό και τα ενώνουν προς τα πάνω. Αυτό λοιπόν για τον εγκέφαλο των μαθητών μας δεν θα μας δώσει πολλές πληροφορίες. Άρα, πώς, την κυρία επηρεασμό, πώς να μην επηρεάσουμε τα παιδιά για να δούμε πώς το ζωγραφίζουν. Άρα, ας το κάνουμε μια φορά εδώ. Άρα, το κλασικό παράδειγμα είναι ότι είμαι δεξιόχειρας, το ζωγραφίζω και λέω στα παιδιά κάνετε το ίδιο. Όχι. Τώρα λοιπόν θα δείτε ότι θα σας χωρίσουμε σε 24 κατηγορίες. Άρα, ζωγραφίζουμε 4 τετράγωνα, όπως θέλετε, το κάνω το πιο απλό γενιά. Άρα ζωγραφίζετε όλοι αυτό. Μόνο αυτό. Δεν ζωγραφίζουμε εκεί εδώ. Γιατί είμαστε στο μάθημα. Προσέξτε, πρέπει να φανταστείτε ότι σε αυτό το μάθημα θα έχετε να κάνετε με πολύ μικρά παιδιά που δεν ξέρουν καν τι είναι ο κύβος, σαν έννοια. Ναι? Και μετά τους λέτε το εξής. Αυτό που θα ζωγραφίσω τώρα είναι τα τηγάνια. Τα τηγάνια είναι έτσι. Είμαστε εντάξει? Άρα, ζωγραφίζετε 4 τηγάνια. Άρα, για να συμφωνήσουμε και μετά να μπορούμε να επικοινωνούμε, θα τους βάλουμε 4 αριθμούς ανακατεμένους. Εντάξει. Άρα, θα το λέτε εσείς για να μην λέτε ότι το έκανα εγώ. Εδώ αυτό ποιον θες να βάλουμε έτσι. Από το 1 έως το 4 θα είναι. Το 3. Αυτόν. Οκ. Είμαστε εντάξει. Άρα, εγώ αυτό που θέλω από εσάς τώρα είναι το εξής, είναι πάρα πολύ απλό. Θέλω να φανταστείτε ότι το σχεδιάζετε και όχι απλώς το αξιολογείτε σαν εικόνα και ότι επιλέγετε το αγαπημένο σας και το γράφετε δίπλα. Άρα γράφετε το πρώτο αγαπημένο σας, άρα γράψτε από αυτά, ποιο είναι το αγαπημένο σας, αυτό που φυσιολογικά
άμα σας έβαζαν, ας πούμε, ξέρω εγώ, μια εξέταση και να το κάνετε τέλεια, ποιο θα παίρνατε για να το κάνετε τέλεια? Θα πάρετε ένα νούμερο. Λοιπόν, εφόσον πήρατε αυτό το νούμερο, τώρα το απαγορεύουμε αυτό το νούμερο και επιλέγετε το ένα από τα τρία που σας μένει. Εντάξει. Μας εντάξει, θα βάλετε τώρα έχετε τρεις επιλογές. Εφόσον έχετε πάρει τη δεύτερη επιλογή, τη σβήνετε και παίρνετε τώρα την τρίτη που έχετε μόνο δύο επιλογές. Και το τέταρτο απλώς το γράφετε για επιβεβαίωση για να δούμε αυτούς που δεν κατάλαβαν ότι δεν υπάρχει επιλογή. Ωραία. Άρα, θα το κάνουμε έτσι απλά. Προς παρόν, όπως βλέπετε, δεν έχουμε ζωγραφίσει κανένα κύβο, αλλά έχουμε ήδη προτιμήσεις. Όταν θα έχουμε προτιμήσεις, αλλά τώρα θα δείτε, λοιπόν, αρχίζω. Θέλω την ώρα που σηκώνετε το χέρι να είστε ειλικρινείς και οι άλλοι να σας βλέπουν. Άρα λέω, ποιος προτιμάει το 1? Άρα να κοιτάζετε μεταξύ σας. Εντάξει. Ποιος προτιμάει το 2? Ποιος προτιμάει το 3? Ποιος προτιμάει το 4? Άρα βλέπετε ότι είσαστε ένα κανονικό μείγμα, όσο αφορά την κατανομή, η μεγαλύτερη πλειοψηφία είναι το 4. Άρα, αυτό συμπίπτει με την γραφή, συμπίπτει με τους δεξιόχερους και συμπίπτει με την προοπτική που είναι έτσι. Άρα, τι γίνεται? Το κλασικό παράδειγμα είναι ότι ο δάσκαλος είναι αυτής της κατηγορίας. Okay? Άρα, πρώτα απ' όλα θέλω να καταλάβετε ότι επειδή σας έχω δώσει 4, 3, 2, 1, είσαστε σε μια κλάση 24. Έχουμε 24 διαφορετικές κατηγορίες ανθρώπων. Άρα, παίρνω ας πούμε αυτούς που επέλεξαν το 4. Εντάξει. Αμέσως μετά το 4, επιλέξατε το 3 ή το 1. Θα είναι αυτή η ερώτηση. Άρα, απαντάνε μόνο αυτοί που έχουν επιλέξει το 4. Το δεύτερο που επιλέξατε ήταν το 3, ναι ή όχι. 3. Όχι. Μ' αρέσει κύριε, σου λέει να το σηκώσω, να μην το σηκώσω. Αγάπη μου, είναι ό,τι θες εσύ, δεν έχει λάθος εδώ. Ναι, αν η δεύτερη επιλογή ήταν το 3, εφόσον είχες πάρει το 4 ως αρχή. Αν έχετε πάρει το 4, ποιος από αυτούς που έχει πάρει το 4 έχει πάρει το 3? Δεύτερη επιλογή. Ως δεύτερη επιλογή. Ποιος από αυτούς που έχει πάρει το 4 ως δεύτερη επιλογή έχει πάρει το 1? Βλέπετε τι βλέπετε? Αυτό είναι το κλασικό, η πλευρίωση. Προτιμάμε προς τα δω. Και λες, αυτό είναι το αγαπημένο μου. Άρα λες, εντάξει, αφού δεν μπορώ το αγαπημένο, χαλάρι, θα πάω από κάτω. Αλλά στην πραγματικότητα πάλι ακολουθείτε την φορά. Μετά όταν σας κόψουμε αυτά τα δύο, εντάξει, αλλά από εδώ από πάνω, συνήθως αυτοί που αγαπούν το 4 μισούν το 2. Μισούν, δεν το λέω. Τώρα, λοιπόν, τι θα κάνουμε? Το κάνετε μόνο το αγαπημένο σας. Όποιο είναι το αγαπημένο σας. Και η τεχνική, άρα δεν θέλω να το κάνετε όπως το κάνετε συνήθως. Κάνουμε μια τεχνική που είναι κανονική, η οποία μας επιτρέπει να έχουμε μεγαλύτερη απόδοση στα παιδιά. Άρα, αυτή εδώ η διαγώνια, εντάξει, τη ζωγραφίζετε όλοι. Αυτή βέβαια δεν θα τη ζωγραφίσουμε μετά, αλλά είναι η πρώτη φορά που το δείχνουμε στα παιδιά. Και θα χρησιμοποιήσουμε αυτή τη διαγώνια ως στήριγμα για να κάνουμε τις πλάγιες γραμμές που είναι ουσιαστικά οι πιο δύσκολες. Γιατί είναι οι πιο δύσκολες? Γιατί ουσιαστικά δεν ακολουθούν κανονικά, αλλά εδώ έχουμε πάλι ένα θέμα επιλογής. Προσέξτε, άμα κάνω αυτό το πράγμα, είναι μερικές γραμμές που προτιμώ και άλλες λιγότερο. Άμα κάνω αυτή την κίνηση, συμφέρει να έχω κάνει τη διακεκομένη, γιατί αλλιώς όταν κάνω αυτή την κίνηση είμαι πάνω στη γραμμή που θέλω να οδηγηθώ. Άρα, θα κάνετε λοιπόν αυτό και μετά αυτό. Άρα, θα μου ζωγραφίσετε στο αγαπημένο σας
τις καρέκλες. Αλλά για να μην αδικήσουμε κανέναν, εμείς θα ζωγραφίσουμε όλες τις καρέκλες. Εντάξει. Και μετά θα περάσουμε στη φάση του κλεισίματος. Άρα, μετά όταν κλείνω, μπορεί να κλείνω όπως θέλω, ανάλογα με το χέρι που έχω. Άρα, κλείνεται εδώ. Και μετά κλείνεται από την άλλη. Θα δείτε ότι είναι πολύ χαρακτηριστικό, ότι μερικοί θα κάνουν ένα αρχείο κτλ. Άρα, εδώ το κάνω εξεπίτηδες. Ναι, ναι, άρα ποιο θα ζωγραφίσει. Άρα το είναι από την άλλη πλευρά. Οκ. Ωραία. Άρα, πρώτα απ' όλα πρέπει να καταλάβουμε το εξής. Επειδή έχουμε τώρα 24 κατηγορίες μαθητών, είναι δύσκολο να κάνετε ένα μάθημα που να εξηγείτε 24 μεθοδολογίες. Όμως μπορεί να κρατήσετε τον πυρήνα τους 24 και να πείτε τετράγωνο, τηγάνι αυτό που θέλετε, άρα εξηγείτε τι είναι τηγάνι, αυτοί επιλέγουν το δικό τους το τηγάνι. Και μετά, εφόσον επιλέγουν το δικό τους το τηγάνι, λέτε τη δική σας την καρέκλα, το δικό σας κρίσιμο. Ποιο είναι το όφελος από αυτή τη στρατηγική, από το απλώς να αντιγράφω το δικό μου. Είναι πάρα πολύ απλό. Όσοι έχουν τελειώσει το δικό τους κύβο, τώρα θέλουν να ζωγραφίσουν τον κύβο που δεν τους αρέσει. Τελειώσει. Άρα, θέλω να ζωγραφίσουμε τώρα τον κύβο που δεν σας αρέσει και είναι η τέταρτη επιλογή σας. Άρα, όταν ζωγραφίζετε τον κύβο που δεν σας αρέσει, θα δείτε ότι έχετε μια τεράστια δυσκολία σε σχέση με πράγματα. Άρα, ποιο είναι το πρόβλημα. Και εδώ δεν θέλω να πρέπει να έχει αυτή τη διαφάνεια. Ωραία. Άρα, στην πραγματικότητα τι γίνεται. Πρέπει να καταλάβουμε το εξής. Όταν ο καθηγητής ζωγραφίζει μόνο ένα και ο μαθητής αντιγράφει το δικό του, η ζωγραφιά του καθηγητή είναι αγαπημένη του μαθητή δεν είναι αναγκαστικά η αγαπημένη. Άρα τώρα φανταστείτε αυτό που κάνετε τώρα, αυτό που δεν σας αρέσει, ότι εγώ σας έχω ζωγραφίσει αυτό και αξιολογώ αυτό που δεν σας αρέσει. Και λέω πολύ ζαβό. Εσύ μετά όταν το ακούς αυτό, λες, δεν ξέρω να ζωγραφίσω. Όμως, άμα φέρετε τον καθηγητή, τον ίδιο καθηγητή, και του λέγατε, ζωγράφισέ μας εσύ το χειρότερο. Θα βλέπετε ότι είναι κόπανος. Άρα έχει μεγάλη σημασία να αξιολογούμε στον χώρο μας τις δικές μας προτιμήσεις και μετά μαθαίνουμε τις άλλες. Γιατί όταν μάθετε καλά τον κύβο σας, ας πούμε ότι είναι αυτός ή αυτός ή αυτός, μετά σιγά σιγά το μάτι μαθαίνει πώς να κάνει και τον άλλον. Αλλά αρχίζουμε πρώτα από την προτίμηση. Όλη αυτή η διάρκεια ήταν βασισμένη στην ιδέα ότι άμα θέλετε να έχετε αυτοπεποίθηση, πρέπει ο εγκέφαλος να ευχαριστιέται. Αν δεν ευχαριστιέται ο εγκέφαλος, δεν μπορεί να περάσει στο στάδιο της αυτοπεποίθησης. Άρα, σε πολύ μικρά παιδιά, αυτό πάνω κάτω είναι τα παιδιά που είναι χαρούμενα, έχουν καλύτερη απόδοση. Αλλά προσέξτε, μέσα στο μάθημα, όχι ότι είναι χαρούμενοι ή οτιδήποτε άλλο, είναι μέσα χαρούμενοι. Και όταν το βλέπετε, προσέξτε τώρα, εγώ, άμα μετακινηθώ, ας πούμε ότι ήσασταν παιδιά, και κοίταζα τώρα τους κύβους σας, τους αγαπημένους. Πάνω κάτω θα έλεγα πολύ ωραία, πολύ ωραία, πολύ ωραία, πολύ ωραία. Αυτό τα ανεβάζει. Τώρα βλέπω αυτούς που δεν είναι αγαπημένοι. Λέω εδώ κάνει ξανά μια προσπάθεια, και εδώ ξανακάνω το, και εσύ εδώ. Ο άλλος πώς να νιώθει ότι έχει κάνει κάτι σημαντικό. Σου λέει δεν τα κατάφερα πάλι. Πάει στο σπίτι του και λέει εγώ δεν ξέρω να κάνω κύβους. Άρα, αυτές εδώ οι προτιμήσεις, να ξέρετε, ότι όταν θα κάνουμε, αυτό είναι εδώ, τρεις διαστάσεις, εδώ είναι θεαματικά η διαφορά, θα το δείτε ποια είναι η ιδέα. Είναι ότι άμα το κοιτάξετε με αυτή τη γωνία, ή μερικοί από εσάς που προτιμούν αυτή τη γωνία, άμα είναι τρώακα, εντάξει, άρα ούτε φάτσα, ούτε προφίλ, αλλά 3/4. Θα δείτε, είναι φανταστικό πόσο απεχθάνεσαι σε μια γωνία. Είναι μερικοί που λατρεύουν αυτήν εδώ. Άμα τους βάλετε να ζωγραφίσουν αυτοί, σου λέει καλά, η μύτη που θα τη βάλω. Ενώ είναι εδώ. Εντάξει. Είναι μερικοί που είναι ακριβώς το αντίθετο. Άρα έχετε δύο επιλογές.
Τώρα είμαστε εντάξει, εφόσον είμαστε τους κύβους, τελειώνουμε αυτή την επιλογή. Άρα, ποιοι προτιμάνε αυτό το τρακάρ εδώ, να το ζωγραφίσουν. Ας πούμε ότι σας βάζω τώρα να το ζωγραφίσετε. Ποιος προτιμάει αυτό και ποιος προτιμάει αυτό. Σαν γωνία, εντάξει. Ωραία. Αλλά σηκώνετε το χέρι αυτοί που προτιμάνε αυτό. Και φαντάζομαι οι άλλοι είναι αυτοί που προτιμούν αυτό. Υπάρχουν και αυτοί που δεν κατάλαβαν την ερώτηση. Από ό,τι φαίνεται. Το πάθημα δεν κάνει τα δύο. Τώρα. Λοιπόν, ποιος προτιμάει να ζωγραφίσει το κεφάλι από πίσω με αυτήν εδώ, με αυτόν τον άξονα. Δεν είναι από πίσω ή με αυτόν τον άξονα. Άρα, προτιμάτε αυτό. Ποιος προτιμάει αυτό. Okay. Ποιος προτιμάει αυτό. Και οι άλλοι είναι ξέρω. Αυτό ήθελα να σας πω είναι ότι ένας τρόπος να βοηθήσουμε τα παιδιά μας όσο αφορά το θέμα της αυτοπεποίθησης είναι να μην ασχολούμαστε καθόλου με την αυτοπεποίθηση, να ασχολούμαστε με εργαλεία που την ενισχύουν χωρίς να γίνεται η άμεση ή με τοπική περίπτωση. Είναι το ίδιο, ας πούμε, στον αθλητισμό, είναι το ανάλογο από την προπόνηση. Μερικές φορές τα παιδιά λένε γιατί να κάνω αυτή την προπόνηση, αφού θέλω να κάνω αυτό. Και δεν φαίνεται να έχει σχέση το ένα με το άλλο. Όμως, μια προπόνηση που έχει αυτούς τους μυς, αυτό, μετά όταν κάνουμε το αληθινό άθλημα, τότε είναι όλα προετοιμασμένα για να πάνε καλά, ενώ αυτοί που δεν την έχουν κάνει μπορεί και να σπάσουν κάτι. Αυτό ήθελα να σας πω, απλώς να ξέρετε ότι στον εγκέφαλο δεν φαίνονται οι κράβες και νομίζουμε ότι δεν τα καταφέρνουμε, ενώ απλώς είναι κράβα. Ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά, καλή συνέχεια.